Πάμε ένα αριστερά. Κάτι ξεχάσαμε, ρε. Ο Ήμο πού είναι? Πες να είναι εδώ. Ήμο! Sorry, λάθος, συγγνώμη. Ήμο! Ήμο, είσαι μέσα? Sorry. Ήμο! Μα πού είναι αυτός ο Ήμο, ρε, γαμώτο? Το χάσαμε! Ήμο! Πού είσαι, Ήμο? Παρακαλείται ο Ήμο να έρθει στο αρχηγείο. Παρακαλείται ο Ήμο να έρθει στο αρχηγείο. Μήπως είδε τον Ήμο τον ψάχνω το πρωί? Όχι, δεν τον είδα. Κύριε! Καλά! Μας είδατε τον Ήμο! Κάτσε. Εδώ δεν είναι. Ήταν την ώρα που τον ψάχνω. Ποιο είσαι εσύ? Μήπως ο Ήμο? Όχι. Τον είδες πουθενά? Σου φαίνεται να χωράει ένας εδώ μέσα? Ψάχνω να βρω τον Ήμο. Τώρα που να το βρω. Μα πουθενά ο Ήμο. Αν και να ήταν εδώ. Ήμο, εδώ είσαι. Ήμουν. Το βρήκα, ρε. Ήμο!